Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία της κυβέρνησης, ο δείκτης ανεργίας είναι μειωμένος κατά 2 ποσοστιαίες μονάδες και ο πληθωρισμός του Σεπτεμβρίου παρέμεινε σε σταθερά επίπεδα. Ευχαριστημένοι δείχνουν οι Ευρωπαίοι εταίροι, καθώς η Ελλάδα φαίνεται να βγαίνει από τη μακρόχρονη ύφεση, διαβλέποντας την ενίσχυση του ευρωπαϊκού νομίσματος. Το έλλειμμα αναμένεται να μειωθεί ακόμα 2 μονάδες προς το τέλος του τρέχοντος έτους, όπως ανακοίνωσε το Υπουργείο Οικονομικών. Το κόμμα της Αριστερής Ελευθερίας ολοκληρώνει το έργο που δεσμεύτηκε να πραγματοποιήσει τον Οκτώβρη του 2013. Η Ελλάδα βρίσκεται πάλι σε τροχιά ανάπτυξης. Στα αθλητικά τώρα, ο προπονητής. Για το κλεισές. Άσε μας ρε Βασίλη. Τι άσε μας ρε. Το ότι αντέχεις να τα ακούς δεν σημαίνει ότι αντέχω κι εγώ. Έχασε τόσος κόσμος τα χρήματά του. Και εμείς τους δοξάζουμε που έσωσαν την Ελλάδα. Τα χρήματα τα πήραν από τους έχοντες. Και ο κόσμος κέρδισε πίσω την ελπίδα για ένα καλύτερο μέλλον. Μην αρχίσετε πάλι. Δεν λέει να καταλάβει, ρε Μαρία. Είμαστε ελεύθεροι από τα δεσμά του καπιταλισμού για πρώτη φορά εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν είσαι καλά. Μάλλον με κοροϊδεύεις. Γιώργο, σταμάτα. Ελεύθερη. Πού το βλέπετε αυτό? Μετά τη διάλυση των δύο μεγάλων κομμάτων έχει αναλάβει την εξουσία ένα κόμμα το οποίο δεν έχει καν αντίπαλο. Έχουμε δικτατορία, δεν το βλέπετε? Θυμάσαι σε τι κατάσταση ήμασταν πριν αναλάβει το κόμμα της Αριστερής Ελευθερίας? Όλη η οικονομία στην Ελλάδα είχε καταρρεύσει. Ναι, σωστά. Αυτά σας πούλησαν για να τρώτε. Γιώργο! Τι Γιώργο, Αμάντα? Λοιπόν, πάμε πάλι από την αρχή. Έγιναν βουλευτικές εκλογές αρχές Οκτωβρίου του 2013, σωστά? Σωστά. Και νικητής ήταν το κόμμα της Αριστερής Ελευθερίας. Μέχρι που διαπίστωσαν κάποιοι πως το αποτέλεσμα ήταν πειραγμένο. Ποιοι το διαπίστωσαν? Οι καπιτάλες, βέβαια. Πολλά τα συμφέροντα για να αντέξουν την ήττα. Καλά, είσαι σοβαρός? Και πρόλαβαν οι αριστεροί μέσα σε 15 ημέρες να πάρουμε το μέρος σε όλο το στρατό. Όλα ήταν προσχεδιασμένα από τους αριστερούς για να έχουν τον απόλυτο έλεγχο. Νομίζω ότι παρεκτρέπεσαι. Ξεχνάς τη θέση μου. Ως και εδώ αντίθετη άποψη έχουμε. Τη θέση σου τη θυμάμαι. Εσένα δεν γνωρίζω πια. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι έχει συμβεί. Τόσα χρόνια φίλοι και όλη αυτή η πολιτική κατάσταση τα έφερε όλα τούμπα. Τι έχετε πάθει? Είναι πιο σημαντική η εξουσία από την ίδια σας τη ζωή? Κατανοητό. Λοιπόν, καταλάβατε τι πρέπει να κάνουμε? Σίγουρα κάθεται κάθε μέρα στην πλατεία στις 8 το απόγευμα. Τον παρακολουθώ 6 μήνες τώρα. Ξέρω πότε τρώει, τι τρώει και πότε το χέζει αυτό που τρώει. Κατάλαβες? Εντάξει, ρε φίλε, γιατί θυμώνεις? Απλά μου φαίνεται λίγο παράξενη αυτή η ρουτίνα. Σε εκείνο το σημείο έχει σκοτωθεί η γυναίκα του στα επεισόδια του 2013. Και από τότε το έχει προσθέσει στη ρουτίνα του. Το πιάσες τώρα? Σταμάτα, Γιώργο. Ρε Πέτρο, όλα καλά θα πάνε. Αν βγάλουμε από τη μέση τον Ιωάννη, είναι σημαντικό βήμα για να φέρουμε την αλλαγή. Η τυραννία της Αριστερής Ελευθερίας είναι στο χέρι μας να λήξει. Τι είναι αυτό? Συγγνώμη, αρχηγέ. Δεν έχουμε πιο ευκίνητα στις συναντήσεις μας. Η γυναίκα μου είναι. Θα έχει τρελαθεί από την αγωνία της. Συγγνώμη. Έλα, αγάπη μου. Η σελήνη κρύβει τον ήλιο. Ναι, μωρό μου. Σε λίγο έρχομαι. Ναι. Θα τα πούμε εκεί. Εντάξει. Συγγνώμη γι' αυτό. Τελευταία φορά δεν θα ξαναγίνει. Μπορεί να παρακολουθούν τις τηλεπικοινωνίες μας. Όσο λιγότερο χρησιμοποιούμε τα κινητά, τόσο πιο ασφαλείς είμαστε. Αυτό δεν το ξέρεις? Λοιπόν, όπως είπαμε, πάμε τώρα. Μην το σκέφτεσαι καν.
Ψηλά τα χέρια. Πώς να τα άφηνες κάτω. Τα χέρια πίσω από το κεφάλι. Μόλις τα γόνατα. Εσύ δεν ακούς. Σήκω. Προδότη. Αμάντα. Συγγνώμη, Μαρία. Σε τρόμαξα, Τι έγινε, τι κάνεις? Δεν είσαι χαζή. Μην το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ. Τι θέλεις εδώ πέρα? Θέλεις να με μπλέξεις? Μόνο εσύ μπορείς να βοηθήσεις. Εσένα σ' ακούει ο Βασίλης. Μίλησέ του, σε παρακαλώ. Δεν υπάρχει περίπτωση να του αλλάξω γνώμη. Θεωρεί ότι ο Γιώργος τον πρόδωσε. Δεν θα αντέξω όλη την αγωνία. Τι να σου πω. Θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου. Δεν μπορώ να υποσχεθώ τίποτα. Δεν τον έχω δει πιο θυμωμένο. Ο φίλος δεν φυλακίζει φίλο. Δεν σε άκουσα να μπαίνεις. Τι έγινε? Στα σκοτάδια περπατάς? Δεν νομίζω. Το φως με οδήγησε σε σένα. Πώς πήγες στη δουλειά? Τίποτα. Τα ίδια. Σφιγμένος είσαι. Δεν μου πες τι έγινε στη δουλειά. Σου είπα. Δεν έχω κανένα νέο. Με τον Γιώργο έγινε τίποτα? Σαν τι? Μέσα θα παραμείνει? Γιατί πρέπει να βρεθεί ελεύθερος. Βασίλη, δεν νομίζω ότι το έχεις παρακάνει. Εγώ το έχω παρακάνει. Νομίζεις ότι εγώ δεν πονάω να τον βλέπω στην κατάδια που βρίσκεται? Αυτός ήταν ο καλύτερος μου φίλος. Σταμάτα να είσαι τους απόλυτος. Δεν είναι κατάδια η πολιτική ιδεολογία του καθενός. Ο Γιώργος δεν ήταν ο καθένας. Ήταν η συνέχειά μου, η ισορροπία μου. Σταμάτα πια. Νομίζεις ότι δεν ξέρω τι αφορά η δουλειά σου? Κυνηγάς τους δεξιούς για να μην ξεκινήσουν καμιά επανάσταση εναντίον του συστήματός σας. Δεν έχεις καταλάβει ότι όλοι ανήκετε στο σύστημα. Όλοι οι ίδιοι είστε. Και σταμάτα να υποκρίνεσαι. Πάντα ήξερες τις ιδέες του Γιώργου. Τι άλλαξε τώρα?
η άρχουσα τάξη. Γιώργος Καλιέρης. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Καλιέρης, λέω. Ετοιμάσου. Είσαι ελεύθερος. Ήρθες εδώ για να σου πω ευχαριστώ. Πιστεύεις ότι δεν έχεις τίποτα να χάσεις? Έχω. Μείνε μακριά από μπελάδες. Την επόμενη φορά δεν θα είμαι εκεί για σένα. Δεν χρειάζομαι προστάτη. Δεν είμαι εγώ ο προστάτης σου. Ποιος είναι? Η αριστερή ελευθερία? Ναι. Ναι. Οκ. Ποιος ήταν στο τηλέφωνο? Λάθος αριθμός. Μην παίζεις μαζί μου. Αρκετά έχω ανοιχτεί. Σε ρωτάω ξανά, ποιος ήταν στο τηλέφωνο? Τι παθαίνεις? Κρίση σε πιάνει? Κρίση είναι τον αγωνίο για το αν είσαι ακόμα ζωντανός. Κρίση είναι να βλέπω τους καλύτερους φίλους απέναντι. Κρίση είναι να μην μπορώ να βγω καν από το σπίτι μου, επειδή με έχουν στιγματίσει δεξιά και με παρακολουθούν. Και μου το λες με τέτοια πάθεια. Θα δίνω 10 για τα πιστεύω σας. Θέλω τη ζωή μου πίσω. Δεν αντέχω άλλο το φόβο μιας επανάστασης. Δεν αντέχω άλλο να φοβάμαι. Μη φοβάσαι. Όλα μια χαρά θα πάνε. Είμαι εγώ εδώ τώρα. Δεν θα σε αφήσω μόνη σου ξανά. Γιατί το έκανες? Γιατί έτσι έπρεπε. Πότε το έμαθες? Σημασία δεν έχει το πότε. Αλλά το ποιος μου το είπε. Τι εννοείς? Τι κατάφερες? Πιστεύεις ότι θα ανατρέψεις την κατάσταση μόνος σου? Δεν είμαι μόνος μου. Μόνος είσαι, φίλε μου. Ακόμα και η Αμάντα μου μίλησε. Ψέματα λες. Μπλοφάρεις. Μπλοφάρω για να κερδίσω τι? Είμαι ήδη νικητής. Όχι. Όχι, μπλοφάρεις για να αισθανθείς καλύτερα. Γιατί εσύ έχεις μείνει μόνος σου.
Και καθρεφτίζεις τον εαυτό σου σε μένα. Τότε πώς ήξερα ότι θα σε βρω στον δρόμο και το σπίτι σου τέτοια ώρα? Παρακαλώ. Μαρία. Αμάντα, είσαι καλά? Μαρία, θα τρελαθώ. Τι έγινε? Είμαι σχεδόν σίγουρη ότι ο Γιώργος είναι εμπλεγμένος. Κάτι ετοιμάζει, δεν ξέρω τι. Κάνω τρελές σκέψεις. Θα αρχίσω να τον παρακολουθώ. Μην είσαι ανόητη. Μην κάνεις κάτι που θα το μετανιώσεις αργότερα. Άσε με λίγο μόνο. Τι άλλο να κάνω? Έχω μια ιδέα. Τι? Θα τον παρακολουθήσω εγώ αντί για σένα. Ναι. Βασίλη, έχουμε πρόβλημα. Τι πρόβλημα, κύριε Διοικητά? Ο Ιωάννου είναι νεκρός. Πώς? Πυροβολισμός. Γιώργος Χαλιέρης. Σου είχα πει να τον βγάλεις από τη μέση καιρό πριν. Τι έχεις πάθει με αυτόν? Ο Ιωάννου ήταν σημαντικός. Δεν μπορούμε να χάνουμε τους συνδέσμους μας με το στρατό. Θα το κανονίσω, κύριε Διοικητά. Και κάτι ακόμα. Ακούω. Εθεάθηκε η γυναίκα σου εκεί. Όφιλα να σου το πω. Αγάπη μου. Γιατί δεν μιλάς? Πού ήσουν? Έξω είχα βγει για ένα ποτό. Σε ρωτάω πού ήσουν. Έλεγχο θα μου κάνεις τώρα? Γιατί μου λες ψέματα? Νόμιζα ότι τουλάχιστον είχα εσένα. Ακόμα με έχεις, αγάπη μου. Έχασα ένα φίλο πριν καιρό. Τώρα χάνω και εσένα. Τι κάνεις? Πού πας? Απλά βάζω ένα τέλος. Τι να κάνεις? Αν τον σκοτώσεις, σκοτώνεις τον ίδιο σου τον εαυτό. Μα ποιον κοροϊδεύω? Ήξερα ότι θα ακολουθήσεις αυτή τη συγκεκριμένη διαδρομή. Δεν σε πρόδωσε η Αμάντα, αλλά η αγάπη σου για αυτή. Γυρίζεις πίσω γιατί δεν αντέχεις να την αφήσεις μόνη να σε περιμένει, αγωνιώνας αν θα επιστρέψεις. Συγγνώμη. Συγγνώμη για όλα. Τι έχεις πάθει?
Τι υπάρχει μέσα στο κεφάλι σου, πες μου. Είμαι ο καλύτερος σου φίλος. Τίποτα δεν είσαι. Δεν είμαι τίποτα. Πιόνια είμαστε και δυο. Εσύ εκφράζεις τη μια πλευρά και εγώ την αντίθετη. Είμαστε το σύστημα, ισορροπία. Έλα μαζί μου να σπάσουμε την ισορροπία. Θα φέρουμε την αλλαγή. Θα φτιάξουμε μια πραγματικά ανθρώπινη κοινωνία. Με αξιοκρατία και δικαιοσύνη. Αλήθεια. Πιστεύεις ότι το κόμμα της αριστερής ελευθερίας δεν έχει ήδη διαφθαρεί? Σημασία έχουν οι αρχές και οι αξίες. Τι πιστεύεις ότι θα γίνει με την οικονομική κρίση? Με τους πολιτικούς που έχουμε μόνο με θαύμα θα σωθούμε. Δεν έχεις και άδικο. Όλοι το ίδιο είναι. Τι δεξιοί, τι αριστεροί. Όλοι το ίδιο άχρηστοι είναι. Έχουν καταπατήσει κάθε αξία. Εμείς τουλάχιστον δεν είμαστε πιόνια. Έξω οι υποκριτές, ζήτω η ελευθερία. Ναι, ελευθερία. Άστος τώρα αυτούς. Ούτως ή άλλως, ό,τι και να συμβεί θα έχουμε πάντα ένα στον άλλο. Υπάρχει μεγαλύτερη αξία από τη φιλία. Farewell to my subjects.